Σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος, μόνο διαμέσου αυτινής της εκπομπής μπορεί να φτιαχτεί η υγεία σας. Η υγεία δεν φτιάχνεται με κανένα φάρμακο, ούτε από την Αμερική να έρθει, είτε από τη Ρωσία, με τίποτε. Τα φάρμακα χρειάζονται για να μπορέσουν λοιπόν να διατηρήσουν τη ζωή σε αυτόν που έχει χάσει την υγεία του. Όταν χάσεις την υγεία σου, όταν έχεις την κουτσαμάρα σου και δεν μπορεί να περπατήσεις, βέβαια η μπαστούνα σε βοηθάει, αλλά τα φάρμακα είναι μπαστούνα. Το φωνάζω κάθε μέρα και εσείς το χαβά σας. Καλά να πάθετε. Εγώ λοιπόν εχθές πήγα και έκανα εξετάσεις στη Σαρονίδα. Στη Σαρονίδα λοιπόν υπάρχει ένας καθηγητής της βιολογίας και μικροβιολόγος. Καποτάς λέγεται. Καποτάς. Εδώ λοιπόν έχω την κάρτα του. Νικήτας Καποτάς, ιατρός μικροβιολόγος, καθηγητής της μοριακής βιολογίας. Γιατί πάω και κάνω εξετάσεις εκεί? Διότι η βιολογία πρέπει να βοηθιέται. Και μαζί κάνουμε συζητήσεις. Και η γυναίκα του ακολουθεί ακριβώς αυτά που λέμε. Η Αλεξάνδρα, η γκομενάρα. Λοιπόν, ήπιατε εχθές το βράδυ 2 χιλικά μαγνήσια για να πέσετε σε βαθύ ύπνο, εσύ κοπέλα των 30, εσύ κυρία των 40 και εσύ κυρία των 50 και των 60. Όχι, καλά να πάθεις. Καλά να πάθεις. Το μαγνήσιο λοιπόν σε κάνει να μπεις σε κανονικό ύπνο, σε βαθύ επίπεδα και να χαλαρώσεις για να αναζωογονηθούν τα 100 δισεκατομμύρια κύτταρά σου. Δεν το έκανες αυτό. Περίμενε λοιπόν στο ΕΟΠΗ να σου δώσει φάρμακο ο κύριος Κουρουμπλής. Καλά να πάθεις. Πάει αυτό. Ποιος πλέον δεν ξέρει μετά από αυτή την εκπομπή ότι το μαγνήσιο το πρωί είναι η μίζα για να πάρει μπροστά το αυτοκίνητο? Θέλετε λοιπόν εσείς να ξεκινήσει ο μεταβολισμός σας. Ο μεταβολισμός σας. Και θέλετε λοιπόν εσείς να έχετε έναν καλό μεταβολισμό. Αν πριτς, πρέπει το πρωί να πάρετε χιλικό μαγνήσιο. 1. Το χιλικό μαγνήσιο το βράδυ σε φτιάχνει να κοιμηθείς βαθιά. Το χιλικό μαγνήσιο το πρωί είναι η μίζα, η μίζα, η μίζα, η μίζα, η μίζα για να πάρει μπροστά η μηχανή του οργανισμού και να λειτουργήσει ο λεγόμενος οξυδωτικός μεταβολισμός. Αυτά που τρώτε το πρωί, που είναι, σας έχω πει, φρούτα και ξηρή καρπή, θα μπουν με το μαγνήσιο μέσα, με το μαγνήσια, στα κύτταρα και θα ξεκινήσει λοιπόν ο οξυδωτικός μεταβολισμός, εφόσον έχετε πάρει τη βιταμίνη B, διότι η βιταμίνη B θα μετατρέψει τα φρούτα και τους ξηρούς καρπούς σε ακέτυλο συνέζυμο α. Καπάκι, θα πάρετε το καρδιοτόνικ που μεταφέρει αυτά που φάγατε μέσα στα μυτοχόνδρια, που είναι οι κύλινδροι που καίνε τη βενζίνα. Οι κύλινδροι που καίνε τη βενζίνα, εκεί είναι το ίδιο πράγμα με τον άνθρωπο και λέγονται μυτοχόνδρια. Ήπιατε λοιπόν εσείς καρδιοτόνικ που περιέχει καρνιτίνη και Q10 για να γίνει λοιπόν ηλεκτρονική ανάφλεξη? Μέσα στη μηχανή υπάρχουν σπινθήρες, τα μπουζί. Τα μπουζί είναι το Q10. Άρα λοιπόν μην περιμένετε να έχετε υγεία περιμένοντας το φάρμακο των Αμερικανών. Το φάρμακο των Αμερικανών τι θα είναι? Ένα χημικό που μπλοκάρει κάποιες λειτουργίες. Αυτά είναι τα φάρμακα. Όταν λοιπόν πονάει η κοιλιά σου, σου δίνουν ένα φάρμακο να ξεμπλοκάρει το σπασμό, που λέγονται σπασμολυτικά. Αλλά δεν είναι θεραπεία. Θεραπεία είναι όταν πάρεις τα πεπτικά ένζημα. Άρα λοιπόν κάθε μέρα φωνάζω, πίνετε το βράδυ 2 χιλικά μαγνήσια για να λειτουργήσει φυσιολογικά ο ύπνος και το πρωί πάρτε 1 χιλικό μαγνήσιο για να ξεκινήσει η μηχανή.
Εάν δεν πάρει το χυλικό μαγνήσιο, δεν θα μπορέσει να ανοίξει η ροή εδώ των, των πόρων. Τα κύτταρα έχουν πόρους, πόρους. Το μαγνήσιο λοιπόν ανοίγει τους πόρους, είναι δηλαδή σαν τα διόδια. Το μαγνήσιο λοιπόν ανοίγει τα διόδια για να μπει το φαγητό. Έτσι λοιπόν βοηθάει και τους διαβητικούς. Έτσι. Εδώ λοιπόν έχω μία, ανακοίνωση, η οποία ανακοινώθηκε στο New England Journal. Υπάρχουν ιατρικές εφημερίδες που ανακοινώνονται οι έρευνες. 2015. Όποιος προσέχει την υγεία του, τρώει αυτά που τρώει, προσέχει το ζάχαρό του, θα ζήσει 20% περισσότερο. 20%. Όταν λοιπόν εσύ τώρα με το να τρως ό,τι βλακεία θέλεις, να μην κοιμάσαι καλά, να καπνίζεις και να περιμένεις λοιπόν κάποιο φάρμακο που θα σου στείλει ο Ομπάμα, είσαι τουλάχιστον Αμερικανάκι. Τουλάχιστον. Μη σε πω βλάκα, γιατί ο Έλληνας δεν είναι βλάκας. Έτσι. Εδώ λοιπόν σας έχω τις τελευταίες, έτσι. Αυτά λοιπόν τα πράγματα τα λέω κάθε μέρα. Πάει αυτό. Εν συνεχεία δεν μου παίρνετε τα ηχθιέλαια, δεν μου τα παίρνετε τα ηχθιέλαια και περιμένετε πότε θα ανέβουν τα τριγλικερίδια για να πάρετε τα ηχθιέλαια. Τότε χάσατε το παιχνίδι. Και για να μπορέσω λοιπόν να σας πείσω σε αυτή τη λογική, ανοίγω το βιβλίο της βιολογίας, της κυταρολογίας, το βιβλίο εδώ. Κυταρικός κόσμος, εδώ το βιβλίο. Το ανοίγω λοιπόν αυτό το βιβλίο και στο δεύτερο κεφάλαιο γράφει κυταρικές μεμβράνες. Γιατί ξεκινάει αυτό το βιβλίο από τις κυταρικές μεμβράνες και δεν ξεκινάει από τον πυρήνα του κυτάρου? Ρωτάω, για πέστε μου. Ρωτάω, γιατί εδώ λοιπόν είναι ένα κύτταρο. Εδώ λοιπόν είναι ο πυρήνας του, ο οποίος χρειάζεται για να δώσει εντολή να γίνουν λοιπόν οι λειτουργίες που χρειάζονται ή για να διαιρεθεί. Η βάση του οργανισμού είναι, η ανανέωση του οργανισμού είναι διαμέσου του πυρήνα. Αλλά τι γίνεται όμως? Για να μπορέσει να λειτουργήσει το κύτταρο πρέπει να έχει καλή πέτσα, καλή μεμβράνα. Όλος ο οργανισμός είναι μεμβράνες, είναι πέτσες. Όταν λοιπόν εσύ δεν τρως τα ηχθιέλαια πρωί, μεσημέρι, βράδυ, αφού δεν τρως. Γιατί τρως? Ρωτάω, γιατί τρως? Τρως για να φτιάξεις καλά κύτταρα και για να παράγεις ενέργεια. Γιατί τρως? Κύριε Χοντρέλο, γιατί τρως? Εντάξει, οι χοντρές τρώνε για ψυχολογικούς λόγους. Αλλά συνήθως ο άνθρωπος τρώει 3 γεύματα για να φτιάξει καλές πέτσες κυτάρων στον εγκέφαλο, καλές μεμβράνες κυτάρων στην καρδιά, καλές μεμβράνες των μειών, γι' αυτό τρώει. Και βέβαια, μέρος από αυτά γίνονται και ενέργεια διαμέσου του λεγόμενου οξυδωτικού μεταβολισμού. Το κρέας, το ψωμί, το τυρί με το οξυγόνο παίρνει το οξυγόνο τα ηλεκτρόνια και κάνει ενέργεια, τη λεγόμενη ATP. Όταν λοιπόν εσύ δεν παίρνεις ηχθιέλαια πρωί, μεσημέρι, βράδυ μετά φαγητό, την πάτησες. Δεν φτιάχνεις καλά εγκεφαλικά κύτταρα, δεν λειτουργούν η ελαστικότητα των κυττάρων, διότι τα ηχθιέλαια κάνουν τις ελαστικές, τις μεμβράνες ελαστικές. Όταν είναι κούτσουρα, όταν λοιπόν εσύ τρως καμένα πράγματα, αυτά πηγαίνουν στον εγκέφαλό σου, πηγαίνουν στην καρδιά σου και κάνουν κούτσουρα τα κύτταρα. Φωνάζω. Τα ηχθιέλαια δεν βγήκανε τα ηχθιέλαια για να ρίξεις τα τριγλικερίδια. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα. Τα ηχθιέλαια βγήκανε για να πηγαίνουν στον εγκέφαλό σου και να τον διατηρούν υγιή. Τι άλλο θέλει ο εγκέφαλος?
τις βιταμίνες B, ρε. Όποιος δεν παίρνει τις ισχυρές φόρμουλες B 3 την ημέρα μετά φαγητό, δεν μπορεί να δράσουν τα ηχθιέλαια με την B. Τα ηχθιέλαια και τα B πάνε χέρι-χέρι, χέρι-χέρι. Ηχθιέλαια B, B ηχθιέλαια B, έτσι λειτουργεί ο εγκέφαλος, έτσι γλιτώνουμε από τις άνοιες, έτσι γλιτώνουμε από την ελάττωση της μνήμης. Για να καταλάβεις πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος, πήγαινε λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν όλα τα κέντρα που δίνει εντολή, είναι μέσα στον εγκέφαλο. Όταν λοιπόν εσύ δεν υποστηρίζεις τον πάνω τον εγκέφαλο, ναι, υπάρχει και κάτω εγκέφαλος, στο έντερο βεβαίως. Το έντερο είναι ο δεύτερος εγκέφαλος. Αλλά πρώτα να υποστηρίζεις τον πάνω τον εγκέφαλο. 3 ηχθιέλαια, 3 B, να έχεις καλόν εγκέφαλο. Τότε λοιπόν έχεις υγεία. Διότι όταν λοιπόν δεν λειτουργεί όλο το σύστημα, που είναι μέσα τα νευρικά κύτταρα, που είναι τα ορμονικά κέντρα, υποθάλαμος, υπόφυση, που είναι τα κέντρα του ύπνου, του ξύπνου, της γνώσης, της αφομοίωσης, της μνήμης. Όταν λοιπόν αυτά δεν τα σκέπτεσαι και σκέπτεσαι να είσαι σαν κακομοίρης, να πας να ζητάς εσύ ελεημοσύνη από τον Κουρουμπλή, καλά να πάθεις. Ο Κουρουμπλής μια χαρά κάνει τη δουλειά του. Μια χαρά κάνει τη δουλειά του. Έτσι πάει αυτό. Έτσι. Επιπλέον σας λέω ότι μέσα στο κύτταρο, σας είπα λοιπόν ότι με τα ηχθιέλαια φτιάχνεις κυτταρικές μεμβράνες. Αν ανοίξεις το κύτταρο, είναι γεμάτο πέτσες. Είναι πέτσες που φτιάχνουν πρωτεΐνες. Εσύ λοιπόν τρως κατσίκι, αλλά δεν είσαι κατσίκι. Τρως τυρί, αλλά δεν είσαι τυρί. Τρως αυγά, αλλά δεν είσαι αυγουλένιος. Αυτά μετατρέπονται με ένα άλλο σύστημα που σας το δείχνω, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, και λέγεται ενδοπλασματικό δίκτυο. Πάρ' το ρε Ιφηγένεια, ενδοπλασματικό δίκτυο, ενδοπλασματικό δίκτυο. Στο ενδοπλασματικό αυτό είναι το ενδοπλασματικό δίκτυο. Το ενδοπλασματικό δίκτυο παίρνει το κατσίκι, το τυρί και το ψωμί και το κάνει μαλλιά, φρύδια, μάτια, κόκαλα, δέρματα, πάντα. Το ενδοπλασματικό δίκτυο είναι πέτσες και πάνω σε αυτές τις πέτσες υπάρχουν κάποια εργοστάσια που λέγονται ριβοσώματα. Τα ξέρετε τα ριβοσώματα? Όχι. Καλά να πάθετε. Τα ριβοσώματα λοιπόν, τι είναι τα ριβοσώματα? Εργοστάσιο παραγωγής πρωτεϊνών που βοηθιόνται με τη βιταμίνη B, τα ηχθιέλαια και με την αληθινή τροφή. Δεν φτιάχνονται ούτε με τα αλλαντικά, ούτε με όλες τις άλλες τις αμερικάνικες βλακίες. Όποιος λοιπόν Έλληνας, μάγκας, δεν τρώει αληθινές τροφές, το ελαιόλαδο, εμείς σαν Έλληνες θα μπατηρήσουμε. Όταν λέμε θα μπατηρήσουμε. Έχουμε το πολυτιμότερο ελιξίριο της ζωής που λέγεται, πώς λέγεται, το ελιξίριο της ζωής το ψάχνουν. Προσπαθούν λοιπόν να βρούνε το ελιξίριο της ζωής. Ποιο είναι το ελιξίριο της ζωής, Έλληνες, ποιο είναι? Το ελαιόλαδο, Το Πανεπιστήμιο Κρήτης έχει κάνει ένα τέτοιο βιβλίο για το ελαιόλαδο. Εσείς τι κάνετε? Παίρνετε το ελαιόλαδο, συνήθως δεν παίρνετε ελαιόλαδο, παίρνετε ηλιέλαια. Όλα τα ηλιέλαια από τα σούπερ μάρκετ, ποιος τα καταναλώνει? Ο Έλληνας. Αυτά είναι για τους Αμερικάνους. Ο Έλληνας πρέπει να καταναλώνει ελαιόλαδο. Να τηγανίζει 5 κεφτέδες σε μισό κιλό λάδι. Μισό κιλό λάδι τι είναι? 1,5 ευρώ. 1,5 ευρώ. Σκοτώνετε τον εγκέφαλο, την καρδιά, τα αγκία σας για 1,5 ευρώ. Καλά να πάθετε. Και όχι μόνο ηλιέλαιο και φοινικέλαιο και ό,τι αηδία. Όλες οι ταβέρνες, αβέρτα κουβέρτα, σας σκοτώνουνε μακροπρόθεσμα με ηλιέλαια. Όλες. Δεν υπάρχει. Δεν πειράζει να φας τώρα εσύ καλαμαράκι από την Ταϊβάν. Δεν πειράζει. Το σούπερ μάρκετ Μετρό δίνει καλαμαράκια σε παγοκολόνες. Όλες οι ταβέρνες από εκεί παίρνουν. Άλλες ταβέρνες τα βάζουν και λίγο στη θάλασσα να πάρουν λίγο μυρωδιά. Αλλά δεν είναι κακό αυτό. Το κακό είναι το λάδι. Το φωνάζω εδώ και 10 χρόνια και εσείς λοιπόν έχετε το πολυτιμότερο ελιξίριο της ζωής που λέγεται ελαιόλαδο.
Εν συνεχεία, πλακώνετε 3 ηχθιέλαια την ημέρα, 3 βιταμίνες B, το μαγνήσιο 2 το βράδυ και 1 το πρωί για να μπαίνει μπροστά η μηχανή και τι μένει, να μην οξυδωνόμαστε. Και ρωτάω, γιατί η μηχανή γύρω-γύρω έχει νερό, ρωτάω. Να μην έχει νερό, να καεί. Ρωτάω τον Έλληνα που σε λίγο θα γίνει και φτωχός και άρρωστος. Όταν λέμε άρρωστος, γιατί θα σαβουροτρώει και θα νομίζει ότι όταν γεμίσει το στομάχι του με σαβούρες, τότε λοιπόν σταματάει η πείνα. Δεν είναι ακριβό, ούτε εχθές έφαγα 32 κεφτέδες. Δεν είναι ακριβό το κρέας. Δεν είναι ακριβό. Και το ψάρι, όταν πάρεις φτηνό ψαράκι, δεν είναι ακριβό. Δεν ακριβό. Αν όμως τώρα περιμένεις εσύ να πάρεις τα έτοιμα φαγητά από το σούπερ μάρκετ, καλά να πάθεις. Γιατί ξεκολώνεται η γυναίκα μου να μου μαγειρεύει κάτι κεφτέδες. Ξεσκίστηκα όμως 1 ώρα. 32 κεφτέδες με λάδι, σάλτσες, και μετά τι έπρεπε να κάνω. Είμαι 67 χρονών και δεν βγάζω ένζημα. Οι τροφές πώς διασπώνται, αγόρια μου, πώς διασπώνται, κορίτσια μου, πώς. Με τα ένζημα. Όταν εγώ πλάκωσα εχθές και 2 κιλά φέτα, έχει ο οργανισμός μου τη λακτάση. Τη λακτάση την είχα όταν ήμουνα βρέφος. Όταν βίζαν από τη μάνα μου, την καημένη τη μανούλα μου, η ωραιότερη γυναίκα της Ελλάδος, Λούση Φικιόρη. Τι όμορφη ήταν στην Νίκαια. Είχε ανοίξει Ινστιτούτο. Εδώ, όταν λοιπόν εγώ πριν από το φαγητό παίρνω το τιαλάκ που έχει μέσα λακτάση, δεν βρίζουμε, διότι το πρίξιμο, ο τυμπανισμός, είναι συμπτώματα. Αυτά όμως τι υποδηλούνε? Αέρια, τοξίνες, δηλητηρίαση σηκωτιού, εντέρου και του οργανισμού. Όταν δηλητηριάζεται το έντερο, τι κάνει η φοιτήτρια? Πολύποδες. Οι πολύποδες δεν είναι κάτι κολλητικό, κόλλησες πολύποδες εντέρου, από τοξίνες. Καλά να πάθεις. Εν συνεχεία, πώς γίνεται λοιπόν οι πολύποδες στη χολή? Από τι? Από τις τοξίνες του σηκωτιού. Όταν λοιπόν διασπάς το τυρί με το τιαλάκ, διασπάς τους 32 κεφτέδες, δεν μπορώ να έχω τόσα πολλά ένζημα για να διασπάσω τους 32 κεφτέδες, μου λες εσύ, να μην φας 32 κεφτέδες, πριτς, που δεν θα φάω για να πεινάω το βράδυ. Τρώω το μεσημέρι 32 κεφτέδες, πλακώνω τα digestive enzyme, διασπώνται πλήρως οι 32 κεφτέδες και δεν πεινάω. Το βράδυ τι θέλω ρε φοιτήτρια? Λίγο κρασάκι να χαλαρώσω και αν με βοηθήσει ο Θεός να πάω σε κανένα χοροδασκαλείο, να παίξω με τις δασκάλες, με τις μαθήτριες, με τις φοιτήτριες και στο κοροπή εκεί είναι. Στο κοροπή, στο χορόραμα εκεί πάω και... Άρα το βράδυ δεν θέλει φαγητό, αλλά όποιος δεν φάει καλά το μεσημέρι και δεν πάρει τα ένζημα, την πάτησε. Μένουνε άπεπτες τροφές, δημιουργούνται αέρια, κακός μεταβολισμός, τυμπανισμός, διάρρηση αφυδάτωσης και ανάπτυξη κακών μικροβίων. Πάει αυτό. Αυτός είναι ο λεγόμενος ενζηματικός μεταβολισμός στα έντερα. Εφόσον λοιπόν γίνουνε η κατσίκα αμινοξύ, το ψωμί γίνει σάχαρο και το τυρί λιπαρό οξέα, τότε λοιπόν με το μαγνήσιο μπαίνουνε μέσα στο κύτταρο. Είμαστε ακόμα έξω από το κύτταρο. Δεν μπήκαμε μέσα. Μέσα στο κύτταρο ξεκινάει ο οξυδωτικός μεταβολισμός. Εδώ λοιπόν βοηθάει η βιταμίνη B, το καρδιοτόνικ και το Q10 και ξεκινάει ο οξυδωτικός μεταβολισμός. Κυρίες και κύριοι, ο οξυδωτικός μεταβολισμός γίνεται στο μυτοχόνδριο του κυττάρου. Εδώ έχω ένα κύτταρο. Έτσι, είπαμε ότι χρειάζονται οι πέτσες, οι μεμβράνες να είναι ελαστικές, ότι χρειάζονται να μπαίνουν μέσα οι τροφές και να καίγονται, αλλά την έναυση της μηχανής να καίει, τον οξυδωτικό μεταβολισμό, την κάνει το μαγνήσιο. Παίρνεις και το καρδιοτόνικ, παίρνεις και την B και λειτουργεί ο οξυδωτικός μεταβολισμός. Πάει αυτό. Αλλά ο μεταβολισμός
που φτιάχνει μαλλιά, φρύδια, κόκαλα και δέρμα, γίνεται στο λεγόμενο ενδοπλασματικό δίκτυο που λέγεται ενδιάμεσος μεταβολισμός. Άλλος είναι ο μεταβολισμός των εντέρων, η διάσπαση των τροφών, άλλο είναι ο οξυδωτικός μεταβολισμός που γίνεται στα μυτοχόνδρια και παράγεις ενέργεια, διότι χωρίς ενέργεια δεν μπορεί να φτιάξεις ούτε σπέρμα, ούτε οάρια, ούτε μάτια, ούτε φρύδια. Ενέργεια, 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 ενέργεια. Και την ενέργεια τη δίνει από το μυτοχόνδριο και εφόσον έχεις ενέργεια και τρως υγιεινά, τότε το ενδοπλασματικό δίκτυο θα φτιάχνει δέρμα, μαλλιά, φρύδια και κόκαλα. Το έπιασες. Αυτός λέγεται ενδιάμεσος μεταβολισμός για την αποκατάσταση των πρωτεϊνών του σώματος. Όλο το σώμα είναι πρωτεΐνες. Όλο το σώμα είναι πρωτεΐνες. Του δίνεις εσύ την κατσίκα, αλλά μεταπλάθεται σε φικιόρι. Κατσίκα, κατσικίσιο κρέας έφαγα εκτός. Αλλά το κατσικίσιο κρέας γίνεται φικιορίστικο. Για να γίνει φικιορίστικο θέλεις βιταμίνες. Το πιασες. Διότι μεταπλάθεται με τον λεγόμενο ενδιάμεσο μεταβολισμό. Σας τα έχει πει κανένας όλα αυτά? Όχι. Σας λένε λοιπόν, πονάει το κεφάλι, κόβεις πονάει. Πονάει η χολή, πετάς τη χολή. Έχεις λοιπόν στο έντερο αυτό, κόβεις το έντερο, βγάζεις, τρως σαν... Από τι ρε παχαίνουν οι γυναίκες ρε, από τι? Από το κεράτωμα των ανδρών. Όταν μια γυναίκα την κερατώνεις, πού θα το ρίξει? Δεν μπορεί να βρει άλλονε. Όταν ήταν νέα, βρήκε ένα, παντρεύτηκε. Αλλά τώρα που έχει γίνει, δεν μπορεί να βρει. Άρα λοιπόν, ψυχολογικά ηρεμεί με τα γλυκά. Γίνεται τεράστια. Όταν λοιπόν χτυπήσει το καμπανάκι και καταλάβεις ότι κατέστρεψες τη ζωή σου με τα πολλά γλυκά, εκεί είναι ο στούμπος. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος ότι συνεχίζει έναν μεγάλο αγώνα για την παχυσαρκία ο γιατρός ο Στούμπος στη Βούλα, διότι δεν χρειάζεται να κόψουμε ούτε τα στομάχια, ούτε να βάλουμε το παχύ έντερο στο στόμα μας. Η όλη ιστορία είναι ότι πρέπει να τρώμε μία φορά την ημέρα, μία, να ξεσκιζόμαστε το μεσημέρι. Από εκεί και πέρα όταν τσιμπολογάμε συνέχεια, τσιμπολογάμε για να πνίξουμε την άνοιά μας και είμαστε δυστυχισμένοι. Το φαγητό, παιδιά, δεν είναι ψυχοφάρμακο. Μέχρι ενός ορισμένου σημείου. Λοιπόν, μπαίνω σε διάλειμμα, περιμένω τις ερωτήσεις σας και ξεκινάμε λοιπόν ένα ταξίδι το οποίο θα μας οδηγήσει να έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής. Αυτό γίνεται μόνο με τις βιταμίνες, την αληθινή διατροφή και τη γυμναστική. Πάμε για διάλειμμα. Η υγεία ξεκινάει από την καλή λειτουργία του εντέρου. Πότε έχουμε καλή λειτουργία του εντέρου? Όταν δεν έχουμε παλινδρομήσεις, όταν το πρωί κάνουμε κόπρανα σχηματισμένα και γενικά δεν έχουμε τυμπανισμούς και αέρια. Με παίρνει ο Γιάννης, ο οποίος είναι νοσηλευτής από το Ηράκλειο και μου λέει, κύριε Φικιώρη, ό,τι λες είναι απολύτως σωστά και εμένα με έσωσες με τα λεγόμενα προβιωτικά. Προσέξτε. Μου λέει ότι κανένας γαστρεντερολόγος δεν συνιστεί τα προβιωτικά. Προσέξτε. Οι γαστρεντερολόγοι πηγαίνουμε στους γαστρεντερολόγους όταν πλέον υπάρχουν σοβαρά προβλήματα είτε με πολύποδες είτε με καρκίνη. Έτσι. Άρα λοιπόν δεν πάμε στους γαστρεντερολόγους για να μας βοηθήσει για την πρόληψη, άρα δεν έχουν καμία παιδεία. Λοιπόν, προσέξτε. Όταν λοιπόν μετά την ηλικία των 45 χρονών έχουμε λιγότερα ένζημα που βγαίνουν από το πάγκρεας, σίγουρα δεν πρέπει να τους δώσουμε όταν τρώνε πολύ το μεσημέρι παραπάνω ένζημα. Πάει αυτό. Ή όταν τρώνε φέτα που δεν έχουμε λακτάσει. Πάει και αυτό. Άρα λοιπόν διασπώνται πλήρως οι τροφές. Διότι αν μείνουν άπεπτες οι τροφές, έρχονται τα μικρόβια και δημιουργούν ζυμώσεις. Ή σύψη ή ζυμώσεις. Άμα είναι ψωμιά, ζυμώσεις. Άμα είναι κρέατα, σύψη. Αυτά δημιουργούν τοξικό περιβάλλον. Εκεί ερεθίζεται το έντερο και παίρνεις εσύ τον πολύποδα, τον καρκίνο και τα υπόλοιπα.
Όταν λοιπόν δίνεις εσύ κάθε βράδυ το θαυματουργό εντεροάκτιν, το θαυματουργό, όταν λέμε το θαυματουργό, αναπτύσσονται τα ωφέλιμα μικρόβια, τα οποία ωφέλιμα μικρόβια στο παχύ έντερο, τι κάνουνε? Παράγουνε βιταμίνες. Τι κάνουνε τα ωφέλιμα μικρόβια? Παράγουνε βιταμίνες. Και κυρίως τις βιταμίνες B και K. Τα μικρόβια τα κάνουνε. Τα μικρόβια λοιπόν τι κάνουνε? Καθώς λοιπόν αναπτύσσονται τα μικρόβια στο παχύ έντερο, πάνε λοιπόν και τσιγκλάνε το τείχομα του παχαίου εντέρου, που υπάρχει το 80% του ανοσοποιητικού συστήματος. Άρα τα ωφέλιμα μικρόβια δυναμώνουνε το ανοσοποιητικό. Το ξέρατε αυτό? Όχι. Εσείς λοιπόν περιμένετε ότι θα σωθείτε από την αντιβίωση. 1 φορά, 2 φορά, 3 φορές. Όσο παίρνετε αντιβίωση, τόσο μαθαίνουν τα μικρόβια στην αντιβίωση και είναι η λεγόμενη αντίσταση στα αντιβιωτικά. Άρα λοιπόν το εντεροάκτιν είναι φοβερό για την ενίσχυση του οργανισμού, για να διευκολύνει την αφόδευση, το εντεροάκτιν. Και το καλύτερο είναι αυτό που έχει σπόρους φιλικών μικροβίων. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γιάννη, διότι είναι νοσηλευτής και ανατριχιάζω. Γιαννάκη, χαιρετισμού στην Κρήτη. Χαιρετισμού στην Κρήτη. Εκεί ρε στα Μάταλα. Αχ, κάτι οφθαλμόλουτρα που είχα κάνει, φοβερά. Εκεί βλέπεις γυμνές γκομενάρες, Σουηδέζες, φοβερές. Γεια σου ρε Γιαννάρα. Τα προβιωτικά παιδιά σώζουνε το έντερο. Η δυσκολιότητα, κυρία 67, είναι ότι δεν έχεις ωφέλιμα μικρόβια. Μωρό μου, κουκλάρα μου, θα παίρνεις τα 2 πεπτικά ένζημα πριν από το φαγητό, το τιαλάκ, 2 τιαλάκ, μετά το φαγητό 2 digestive και το βράδυ για την πρώτη εβδομάδα θα παίρνεις τα εντεροάκτιν. Από τις επόμενες εβδομάδες μόνο 1 κάθε βράδυ και θα κάνεις τα ωραιότερα σχηματισμένα κόπρανα με εγγύηση ο δικτάκτορ της ιατρικής Ανδρέας Φικιώρης. Είμαι ο καλύτερος γιατρός πάνω στα μικρόβια. Έχω κάνει διδακτορικό 3 χρόνια στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Πάει και αυτό. Φεύγουμε λοιπόν τώρα από το παχύ έντερο και πού πηγαίνουμε φοιτήτρια? Σε ένα όργανο που του βγάζουμε τα μάτια τρώγοντας γλυκά και ποτά. Πώς λέγεται αυτό το όργανο? Πώς λέγεται φοιτήτρια με αυτό το όργανο που του βγάζουμε τα μάτια με τα γλυκά? Πώς λέγεται? Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω το σηκώτη. Όλοι οι γιατροί, πόσους γιατρούς έχουμε? Εκατοντάδες χιλιάδες γιατροί, λένε να μην τρως λιπαρά. Και σου λένε να τρως γλυκά, υδατάνθρακες. Τα γλυκά ανεβάζουν τη ρεδουκτάση και σου κάνουν λίπος στο σηκώτη. Ερεθίζουνε τα γλυκά το ένζυμο ρεδουκτάση και παράγεις περισσότερη χολυστερίνη, πεις η χολυστερίνη και κάνεις πέτρα. Έχω μία κυρία 60 χρονών η οποία ξεσκίζεται στα γλυκά και έχει κάνει μια κοτρώνα στη χολή. Αυτή η κοτρώνα στη χολιδόχο κίστη, αγαπητή 60, είναι χολυστερίνη που έπηξε, διότι δεν παίρνεις εσύ ούτε τα πεπτικά ένζημα, ούτε τα ωφέλιμα μικρόβια για να μπορεί το σηκώτη να απορροφεί τα άλατα. Όποιος δεν απορροφά τα άλατα, πίζει η χολυστερίνη. Η χολυστερίνη και η χολή είναι το ίδιο πράγμα. Η χολή είναι χολυστερίνη. Η χολή είναι χολυστερίνη. Η χολή είναι χολυστερίνη. Αλλά το σηκώτη ρουφάει και τα άλατα, τα οποία διαλύουν τη χολυστερίνη και έτσι λοιπόν δεν δημιουργείται πέτρα. Εσύ λοιπόν δεν παίρνεις τα ωφέλιμα μικρόβια, δεν παίρνεις τα πεπτικά ένζημα, άρα δεν έχεις χολικά άλατα και έκανες πέτρα. Θεραπεία, πρόσεξε, θα πάρεις το ΣΑΜ, πρωί μεσημέρι ΣΑΜ, το οποίο σου ανοίγει τα χοληφόρα για να φύγει η λάσπη και να μην συνεχιστεί να μεγαλώνει η πέτρα. Ένα το κρατούμε. Δεύτερον, ξεσκίζεις την ισχυρή φόρμουλα B, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Ξεσκίζεις τα ηχθιέλαια, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Ξεσκίζεις το ελαιόλαδο Μάνης, Κρήτης, Πελοποννήσου, Βόρειος Ελλάδος, Κέρκυρας, Μυτιλήνης, το ξεσκίζεις.
Όταν τρώτε ελαιόλαδο, θεραπεύεται η λειτουργία του σηκωτιού. Νηστικά ελαιόλαδο. Θα πίνεις και πολύ νερό και σε κάποιο διάστημα θα φύγει πέτρες. Μου λέει, ρε γιατρέ, μια που γνωριστήκαμε, έχω δυσανεξία στις μυρωδιές. Αυτό είναι αλλεργία, μωρό μου, κουκλάρα μου, τζουτζούκα μου. Θα πάρεις τη βιταμίνη C, αλλά της Life Extension. Η αμερικάνικη εταιρεία Life Extension φτιάχνει μία βιταμίνη που την ενώνει με κορσετίνη. Αυτή χτυπάει τις αλλεργίες. Και μην ξεχάσεις να παίρνεις πρωί και βράδυ, γράψε Butterbear της Life Extension. Πρωί, βράδυ. Και θα έχεις τρομακτική βοήθεια. Πάει αυτό. Πάω λοιπόν σε προβλήματα, έφυγα από το κολάντερο και πηγαίνω στο στομάχι. Το στομάχι, παιδιά, είναι ένα όργανο που το ταράζετε με τις τσίχλες, τα τσιγάρα, τα νεσκαφέ, τα ποτά και όλα αυτά που λέγονται tasty. Διότι ο εγκέφαλος θέλει tasty. Ο εγκέφαλος για να ηρεμήσει θέλει πατατάκια, τσίχλες, tasty. Διότι ο εγκέφαλος είναι ανώμαλος. Βέβαια, σου έχει δώσει ο Θεός έναν κόλπο και εσύ λοιπόν το παραβιάζεις τον κόλπο και δημιουργούνται τα λεγόμενα προστατίτιδες. Ρε εσύ, κάνε φυσικά τη δουλειά σου. Άρα λοιπόν το μυαλό του ανθρώπου τι είναι. Θέλει το περίεργο. Το ξέρουν αυτές οι βιομηχανίες και σου έχουν λοιπόν ένα ολόκληρο τετράγωνο με tasty. Σε σακουλάκια, κουτάκια. Καλά να πάθεις. Λοιπόν, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, το στομάχι είναι ένα όργανο με 4 κύτταρα. Το ένα κύτταρο φτιάχνει υδροχλωρικό οξύ. Το άλλο κύτταρο φτιάχνει σόδα φαγητού για να εξουδετερώνει το υδροχλωρικό οξύ. Το άλλο κύτταρο φτιάχνει πεψινογόνο, το οποίο ενεργοποιείται με το υδροχλωρικό οξύ για να κάνει πεψίνη και να διασπάσει τα κρέατα. Και το τρίτο κύτταρο τι κάνει? Βλένα, για να μην μπορεί να δημιουργηθεί έλκος. Εσύ λοιπόν καπνίζεις, διασπάσει λοιπόν εσύ τη βλένα, πάρε έλκος για να έχεις. Τώρα, το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού γίνεται από κακή διατροφή, ζάχαρα. Οι γιατροί δίνουν αντιβίωση και καλά κάνουνε, το εξολοθρεύεις. Αλλά μετά, εάν δεν πάρεις το καρνοσούθ, θα έχεις πάλι προβλήματα. Αν δεν διορθώσεις τη διατροφή σου και δεν πάρεις το καρνοσούθ λοιπόν είναι η φόρμουλα για το στομάχι. Καρνοσούθ λέγεται, και θα πας καλά. 38 χρονών έχει χαμηλό αιματοκρίτη. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα. Ποια είναι η αιτία? Έχεις πολύ περίοδο, δεν τρως κρέας. Οι γιατροί έχουν φοβήσει τους ανθρώπους, δεν τρώνε κρέας και δεν δημιουργείται αίμα. Μήπως είναι αυτό? Τρώγε κόκκινο κρέας και ξεσκίσου στη βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ και έτσι λοιπόν θα ανεβάσεις τον αιματοκρίτη. Το πιασες, κράτα το, μη σου φύγει τζουτζούκα μου. 36 χρονών. Ο γιος μου είναι 35. Αυτός λοιπόν είναι γιος μου και ξεκινάει και έχει εμβοές. Από τι έκανες εμβοές? Ή είναι βουτυχτής και πηγαίνει 40 μέτρα για να σκοτώσει κανένα ροφό, ή έχει τραβήξει πάρα πολλές φλεγμονές στο αυτί του και έχουν χαλάσει τα αγκία και τα νεύρα. 36 χρονών είναι. Δεν είναι γέρος. Λοιπόν, παιδαρέ, γράψε. 3 μαγνήσια, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας, 3 την ημέρα. Βιταμίνη B της Life Extension, 3 την ημέρα. Και 3 ηχθιέλαια και να παίρνεις και το Bilberry. 1 το βράδυ. Αυτά τα 5 θα σε βγάλουν από τις εμβοές. Διαφορετικά θα τρελαθείς και κάθε δεκαετία θα γίνεται και χειρότερα. Οι νομιαλγίες. Σε μία 42 χρονών τι να κάνει? Τι είναι οι νομιαλγίες? Άγχος και φλεγμονές.
Το άγχος λοιπόν κάνει σύσπαση των μειών, δημιουργούνται φλεγμονές και να τις είναι ομοιαλγίες. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις τζουτζούκα των 42 χρονών είναι να ξεσκιστείς στο μαγνήσιο. Ξεσκίσου. Πρωί, μεσημέρι μαγνήσιο που χαλαρώνει το μυϊκό σύστημα. Καπάκι, θα παίρνεις το MSM. Το MSM είναι θαυματουργό για τις ινομιαλγίες. Χαλαρώνει το μαγνήσιο, παίρνεις και το MSM και πας εξαιρετικά καλά και το βράδυ παίρνεις ένα διοκουρκουμίν. Αυτά απαραίτητα. Τώρα, άμα παίρνεις και την μπέ και τα ηχθιέλαια, ακόμα βοηθάνε και εκεί είναι ο στούμπος να κάνεις ενέσεις όζοντος και εκεί είναι ο χρυσοβαλάντης που με τα χρυσά του χέρια σου κάνει σπάσιμο των συσπάσεων των μειών. Triggers points λέγονται. Φωνάζεις τον βαλάντι, έλα βαλάντι να με τρίψεις και σου τρίβει αυτό. Σου τρίβει. Μια χαρά. Λοιπόν, όλα σας τα λέω παιδιά, σας διευκολύνω να έχετε ποιότητα ζωής. Πάμε για διάλειμμα, εδώ είμαστε. Προσπαθείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου πάνω από 200 άτομα ημερησίως. Κανένας από εσάς δεν μου λένε ρε γιατρέ, άλλαξα τρόπο σκέψεως. Παίρνω τις 4 βασικές βιταμίνες, να δουλέψει αυτό το λεγόμενο κύτταρο. Αυτό το λεγόμενο κύτταρο που το καταστρέφω εγώ με το άγχος και την κολοδιατροφή. Κανένας δεν παίρνει τις βιταμίνες, κανένας δεν σταματάει να τρώει το βράδυ. Όποιος τρώει το βράδυ αρρωσταίνει και κανένας δεν κάνει μια ελαφρά άσκηση. Αυτά τα 3 πράγματα. Βιταμίνες, no μάσες το βράδυ και λίγη άσκηση. Και θέλετε υγεία. Εκεί είναι ο κύριος Κουρουμπλής, έρχονται από το Πακιστάν, Ινδίες, φάρμακα, γενώσιμα, μια χαρά είναι. Να είναι καλά ο κύριος Κουρουμπλής, πάει και αυτό. Προσέξτε. 60 χρονών έχει λίπος στο σηκώτη. Το λίπος στο σηκώτη γίνεται από τα ζάχαρα. Θα πάρεις, αγαπητέ πέδαρε των 63 χρονών, το Stea Liver. Η Dr. Formulas έχει φτιάξει μία φόρμουλα που σε 2 μήνες φεύγει το λίπος από το σηκώτη. Πάει αυτό. Για να μην ξαναγίνει λίπος στο σηκώτη, πρέπει να μην τρως ζάχαρα, να μην πίνεις υπερβολικά και να παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B 3 φορές μετά από κάθε γεύμα και 3 ηχθιέλαια και το πρωί νηστικός ελαιόλαδο. Αν δεν το κάνεις αυτό, πάλι θα ξαναδημιουργήσεις πρόβλημα στο σηκώτη. Παιδιά, ο μεταβολισμός των ανθρώπων γίνεται, των τροφών, γίνεται με τα ένζημα. Άλλα ένζημα είναι στο πεπτικό σύστημα και άλλα ένζημα είναι μέσα στο κύτταρο. Από εκεί και πέρα, τα ένζημα τα δραστηριοποιούν και οι ορμόνες. Οι βιταμίνες ενεργοποιούν τα ένζημα, διότι οι βιταμίνες είναι μέσα στα ένζημα, αλλά έχουν όμως εντολή και οι ορμόνες. Όταν είναι πεσμένες οι ορμόνες, δεν λειτουργούν και τα ένζημα. Μία ορμόνη που παίζει καθοριστικό ρόλο στο μεταβολισμό, ποια είναι η θυροξίνη, η ορμόνη του θυροειδή. Έτσι λοιπόν, μία κυρία η οποία έχει πρόβλημα θυροειδή, έχει ανεβάσει χολυστερίνη, τριγλικερίδια και τα υπόλοιπα. Αγαπητή κυρία, θα πάρεις οπωσδήποτε, πες το, σελήνιο. Εδώ, το γράφει. Δεν υπάρχει σελήνιο στα εδάφη, δεν υπάρχει σελήνιο. Άρα λοιπόν, για να λειτουργήσει καλά ο θυροειδής, πρέπει οπωσδήποτε να πάρεις, πες το, σελήνιο. Έχω πολλές ερωτήσεις, ψάχνω να τις βρω. 62 χρονών, έχει λίπος στο σηκώτη, σου είπα πως θεραπεύεται με το Stea Liver και έχει ευξημένα τριγλικερίδια. Αυτά ανεβαίνουν διότι έχεις πρόβλημα στο θυροειδή. Όσοι έχετε πρόβλημα στο θυροειδή, θα παίρνετε κάθε μέρα από ένα σελήνιο της Life Extension που έχει και βιταμίνη ε, είναι φόρμουλα, ένα κουτί. Μετά θα παίρνετε μόνο 2 φορές τη βδομάδα, Δευτέρα και Πέμπτη. Πάει με αυτό.
Θα συνεχίζετε εφόρου ζωής να παίρνετε 3B και 3 βιταμίνες C και να τρώτε 2 φορές με 3 τη βδομάδα ψαράκια για ιόδιο. Αν δεν τα κάνετε αυτά, δεν πρόκειται να πάει καλά ο θηροειδής σας με τίποτε. Τώρα, καπελωμένος ο θηροειδής είναι από το άγχος του εγκεφάλου και σίγουρα όταν ηρεμείτε το μαγνήσιο βοηθάει το θηροειδή. Από εκεί και πέρα θα πέσουν τα γλυκερίδια διότι ο θηροειδής θα τα κάψει. Αν όμως, αγαπητή κυρία των 62 χρονών, παρόλο που έχεις πρόβλημα θηροειδής, πλακώνεις και τα γλυκά, κακό του κεφαλιού σου. Αχ, αυτή η ψυχούλη, ρε. Αυτή η ψυχούλη πληρώνεται για να κάνει τριγλυκερίδια και χολυστερίνη. Η κυρία ψυχούλη φτιάχνει κάτι γλυκά. Παιδιά, ο Θεός δεν έχει δώσει γλυκά. Εδώ η μάγειρη ψυχούλη, ο Θεός έχει δώσει φρούτα. Εγώ το πρωί έφαγα κάτι ροδάκινα, κάτι βερίκοκα, κάτι κορόμιλα. Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Τα καλύτερα γλυκά τα κάνει ο Θεός. Όταν τρώτε ρε τα γλυκά του Θεού, καίγεται. Η ζάχαρη, η φρουκτόζη είναι μονοσαχαρίτης και καίγεται. Τα ψωμιά που φτιάχνει η κυρία ψυχούλη, τι είναι, πολυσαχαρίτες και δεν καίγονται, πηγαίνουν στο σηκώτη, κάνουν τριγλυκερίδια και σου αλλάζουν τον αδόξαστο. Αυτός είναι ο δυτικός τρόπος ζωής, αυτές είναι οι τηλεοράσεις. Γιατί από εκεί βγάζουν, τι βγάζουν από μένα, βγάζουν τηλεοράσεις. Γιατί δεν με βγάζουν εμένα τηλεοράσεις. Και ρωτάω, γιατί καλέ γειτόνισσα, πρόσεξε, σκλήρηση κατά πλάκας. Φωνάζω στον ελληνικό λαό, 57 χρόνων, φωνάζω στον ελληνικό λαό, ξεσκιστείτε στην βιταμίνη C. Η οξύδωση καταστρέφει τα νεύρα, η οξύδωση δημιουργείται από τη μόλυνση του περιβάλλοντος, από το τσιγάρο, από τα γλυκά, από το ζάχαρο, έτσι. Η βιταμίνη C λοιπόν προφυλάσσει την οξύδωση των νεύρων. Όταν οξυδώνονται τα νεύρα, σκληραίνουνε, σκλήρηση κατά πλάκας και πέτρα στο νεφρό. Ξεσκίσου στη βιταμίνη C 3 την ημέρα φόρου ζωής και θα ξεσκιστείς στο Q10 της Life Extension. 3 την ημέρα και θα ξεσκιστείς στην καρνοσίνη. 3 πράγματα. Βιταμίνη C, Q10 της Life Extension και καρνοσίνη της Life Extension. Και θα σταματήσεις την περαιτέρω βλάβη. Τώρα, για να αναπλαστούν τα κύτταρα, τα νεύρα σου, θέλεις λιποϊκό οξύ 3 την ημέρα μετά φαγητό, θέλεις βιταμίνη B 3 την ημέρα και μπενφοθιαμίνη. Άλλο η πρόληψη και άλλο η ανάπλαση των νεύρων. Η πρόληψη γίνεται με τη ΣΕ, το Q10 και την καρνοσίνη. Και η ανάπλαση των νεύρων γίνεται με τα ηχθιέλαια, με την B. Η ηχθιέλαια και B είναι πακέτο. Όποιος παίρνει και την B χωρίς τα ηχθιέλαια, την πάτησε. Εσύ, κυρία μου, 3 φορές την ημέρα ηχθιέλαια και B και θα πάρεις και την μπενφοθιαμίνη που αναπλάθει τα νεύρα και το λιποϊκό οξύ που αναπλάθει τα νεύρα. Μη μου πεις σου δίνω πολύ, διότι μόνο εγώ μπορώ να σου φρενάρω την εξέλιξη αυτής της βαρυτάτης νευροπάθειας. Να συνοούμαστε. Λοιπόν, πάω σε μια 70. Μην νομίζετε ότι είναι μεγάλη. Εγώ είμαι 67 χρονών. Σε 3 χρόνια θα πάω 70. Πω ενέργεια, Λοιπόν, 70 αρχίζει και τρέμει. Κύρια μου, εφόσον υπάρχει το Q10 της Life Extension, τρέμεις, θα παίρνεις 2 πρωί, 2 μεσημέρι, 2 βράδυ, Q10 της Life Extension. Όχι άλλο, θα ακριβοπληρώνεις, αλλά θα πάρεις το καλύτερο. Το Q10 λοιπόν της Life Extension έχει 100 mg Q10 μέσα, 100. Θα πλακώνεις 2 πρωί, 2 μεσημέρι, 2 βράδυ και θα σταματήσει η εξέλιξη της οξυδώσεως του εγκεφάλου. Ο εγκέφαλος όμως, αγαπητή κυρία, το φωνάζω συνέχεια, θέλει 3 ηχθιέλαια και 3 βιταμίνες B. 3 ηχθιέλαια και 3 βιταμίνες B. Και εφόρου ζωής. Άλλα 30 χρόνια είναι, μωρέ. Σύνδρομο Καρπιαίου Σωλήνα. Ή ενέσεις όζοντος ή χειρουργείο. Ροδόχουνα ακμή, 60 χρονών. Τιοπροτέκ λέγεται. Τιοπροτέκ της Dr. Φόρμουλας. Μέσα λοιπόν στο Τιοπροτέκ υπάρχουν ειδικές βιταμίνες για τη ροδόχουρου
νόσο. Τιοπροτέκ, 3 την ημέρα. Υυξημένη πίεση και εμβοές. Και βέβαια, 68 χρόνων, όταν ανεβαίνει η πίεση, έχεις εμβοές. Λεβέντι μου, 3 μαγνήσια. Το χυλικό μαγνήσιο δεν βοηθάει τον ύπνο, δεν βοηθάει το άγχος, δεν βοηθάει τη χαλάρωση των μειών, αλλά ρίχνει και την υπέρταση. Διότι χαλαρώνουν οι αρτηρίες, πέφτει πίεση. Ξέσκισε ρε φίλε 68 το χυλικό μαγνήσιο πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Ξέσκισε τη βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και να μην τρως αλάτι, αγόρι μου, και να περπατάς. Η Φιγένια μου λέει... Καλό τρίμερο. Μου λέει να φεύγω. Λοιπόν, παιδιά, το τρίμερο ξεσκιστείτε. Έτσι. Καταρχήν, φάτε όσο θέλετε. Πιέστε ό,τι θέλετε. Πλακώστε γλυκά, παγωτά, καπνίζετε σαν φουγάρα και τη Δευτέρα εδώ είμαι. Θα προσπαθώ να σας φτιάξω τα κύτταρα. Εσείς τα πηδάτε το τρίμερο και τη Δευτέρα τα ξαναφτιάχνουμε. Πάω στο Στούμπο τώρα. Με πολύ αγάπη, σας στέλνει ο κύριος Στούμπος που κάνει τις ενέσεις Σίμεωνς να γίνετε γκομενάρες. Το τρίμερο γίνεστε τετράφυλλες ντουλάπες και τη Δευτέρα γκομενάρες με τις Σίμεωνς. Τι άλλο να σας πω. Σας φιλώ, γεια σας, καλό τρίμερο, γεια.